Να μου να πω ποιον να σε αγοράσουν το κρέας. Περίμενε ρε. Πιάνω. Πιάνεις, ωραία, ξεκινούμε. Επιμέληση περάσματος κρέατος. Επιμέληση. Επιμέλεια. Επιμέλεια περάσματος κρέατος. Ξενής ξενή. Και Άρης Αριστοτήμου. Επιμέλειας καρβούνων και προετοιμασίας σχετικά Πάρε ένα κοντινό. και προετοιμασία σχετικά αγοράς του κρέατος και όλα περί ταύτα. Σάβα! Προχωρούμε. Ένα λεπτό πάρε. Επιμέλεια σαλάτας, μία